Ναι, μαμά. Και καλά, δεν μπορούσε να κάνει ένα τηλεφώνημα ότι έφτασε καλά. Καλά, καλά, μη σου κατηγορήσουμε την κορούλα. Ναι. Πού έχει πάει? Στα Γιαννιτσά. Καλά, μαμά, σε παρακαλώ, όταν γυρίσει, να της πεις να μου κάνει ένα τηλεφώνημα. Είναι πάρα πολύ επίγον. Ναι. Φιλάκια. Έλα ρε Σμαράγδα, μια ώρα με τη φλιαρία σου. Τι έκανες στα Γιαννιτσά και τι έκανες στα Γιαννιτσά. Εδώ πέρα, παιδί μου, συμβαίνουν σοβαρά πράγματα, σημεία και τέρατα. Η Παρθένα δεν είναι καλά. Ξεχνάει, λέει βλακίες. Τι? Από το χάπι. Δίνω. Ξύπνα, Δίνω. Τι συμβαίνει, ρε. Επιστράτευση. Φεύγω για Γιαννιτσά. Μιλες βλακίες, ρε Δίνω. Πήγαινε να ανοίξει την πόρτα, η Μπρίνας. Τέσσερις η ώρα, τι θέλει. Ξέρω εγώ τι θέλει. Πήγαινε να ξεκλειδώσει. Τώρα, σταμάτα. Γιατί έχω άδικο. Ασπασία, αυτή τη στιγμή το θέμα μας δεν είναι ότι τωρίτε δεν είναι πια Παρθένα. Περιέργεια των πολιτών. Φουντουκίδου. Με μια αποκάλυψη. Φουντουκίδου, εγώ προσωπικά δηλαδή, εάν ψήφιζε στην Βέλα, δεν το συζητώ. Παρθένα Φουντουκίδου δεν ψήφιζα τα κοτό. Α, και εγώ τη συμπαθώ αυτή την κοπέλα. Γιατί εγώ τι κάνω. Εγώ να σκεφτεί, σκέφτομαι, αν ξαναγίνουν εκλογές, να μεταφέρω τα εκλογικά μου δικαιώματα στην Βέλα μόνο και μόνο για να ψηφίσω Παρθένα Φουντουκίδου. Θα ξαναγίνουν εκλογές. Δεν ξέρω, λέω. Αν όμως ξαναγίνουν, εμείς οικογένειά σα, κορίτσια, Παρθένα Φουντουκίδου, ναι. Πότε θα ξαναγίνουν εκλογές? Ούτε θα ξέρω, εγώ δεν ξέρω τι γίνεται στο ίδιο μου το σπίτι. Μάμα. Να μην ταράζομαι, κύριε Κοραχάη μου. Μου λέτε ότι θα ξανακάνουμε την πρώτη ηλικίου και να μην ταράζομαι. Σε ποια κατάστασή μου δηλαδή να ταραχτώ? Ο πατέρας του ξέρω εγώ που βρίσκεται. Σε ένα σκυλάδικο στα Γιαννιτσά, παριστάνει τον συνάδελφο του Σφακιανάκη. Ναι, τώρα θα πάω. Ορίστε, το ρεπορτάζ που είχαμε για την τρίτη αδελφή Κανονίδου. Όχι, κύριε Κοραχάη μου, ψέματα ήτανε. Ησυχάστε. Διαβόλχερ καπιτάν. Διαβόλχερ καπιτάν. Και επειδή είμαι αλλεργικός στις ηρωνίες, μετά τις τουαλέτες θέλω να μαζέψετε όλα τα σκουπίδια από όλο το προαύλιο και μην το κόπα, γιατί σας βλέπω να σκουπίζετε από Κάλαμο μέχρι Γιαννιτσά. Άντε μπρος, μπρος, μπρος. Πού είσαι? Α, εδώ είσαι, χάμπο. Να σου πω, μωρό μου, δεν φεύγουμε αύριο. Σήμερα πρέπει να τζάσουμε. Μου έχουν αλλάξει το πρόγραμμα και τραγουδά για Γιαννιτσά. Εντάξει. Άντε, τελείωνε. Έχω και τα νεύρα μου. Κατσίς με ρε, βρες με βρε, βούδρε το, βούδρε. Και με κοιτάζεις, είσαι χαζός. Σου λέω τώρα πρέπει να φύγουμε. Άντε, σε περιμένω κάτω. Έχω κλείσει την κυκλοφορία. Τελείωνε, μπούλι. Μπούλι.